Πώς περνάει μακριά σου? Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Κωνσταντίνος Καρμύρης, μελλοντολόγος medium, χαρτομάτης και αναλυτής ταρό από το Πρόγνωση και θα κάνουμε αυτό το συγκεκριμένο ερώτημα που σας καίει όσος καιρός και να περάσει. Πώς περνάει το συγκεκριμένο άτομο μακριά σου? Αυτό θα κάνουμε με τις κάρτες μας. Λοιπόν, εδώ είμαστε στο γραφείο μας, στο κανονικό μας το γραφείο πια ξανά στη Δάφνη. Αυτό να πω ότι οι προβλέψεις είναι γενικές, είναι λογικό να καλύπτουν πολλούς από εσάς, αλλά δεν μπορούν να σας καλύψουν όλους, οπότε από εκεί και πέρα, αν θέλετε την προσωπική σας πρόβλεψη με τις ημερομηνίες σας, εσάς ή το ατόμο που θέλετε να δούμε, μπορεί να καλέσετε όλο το 24ωρο στη γραμμή μας, το 901-901-5323, ή αν δεν απαντάω γιατί μπορεί να είμαι σε άλλες γραμμές, μπορεί να κλείσετε και ραντεβού για τη γραμμή στο 69-76-23-773 μέσω Viber. Και από εκεί και πέρα, αν θέλετε προσωπικό ή τηλεφωνικό ραντεβού για Ελλάδα, Κύπρο ή εξωτερικό από το γραφείο μας ή από κοντά να έρθετε εδώ πέρα ή τηλεφωνικά μέσω Viber, Messenger, WhatsApp, ό,τι θέλετε από όπου κι αν είστε, από όλο τον κόσμο, στο 69-76-23-773, το μοναδικό και βασικό τηλέφωνο του γραφείου μας. Και προσέξτε τους απατεώνες που ειδικά στο TikTok κλέβουν φωτογραφίες, κλέβουν βίντεο από μένα και παρουσιάζονται εντάξει ότι είμαι εγώ. Οπότε να ξέρετε ένα πολύ βασικό πράγμα. Εγώ δεν στέλνω ποτέ μήνυμα πρώτος. Ποτέ δεν θα παρακαλέσω, ποτέ δεν θα σου πω ότι χρειάζεσαι αυτό, ποτέ τίποτα. Οπότε όποιος σου στείλει και σου πει οτιδήποτε, πρόσεχε, είναι απατεώνας. Και ας είναι αντιγραφή, γιατί θα έχει αντιγράψει το δικό μου το προφίλ. Αν κάποιος χρειάζεται μια βοήθεια, εμείς είμαστε εδώ πέρα για να βοηθήσουμε και να προσφέρουμε. Από εκεί και πέρα, χωρίς εσείς να μας ζητήσετε κάτι, εμείς δεν κυνηγάμε τον πελάτη με το τουφέκι. Είμαστε πάρα πολύ καλά και δεν πάμε κυνηγώντας. Αυτός που θα στείλει πρώτος είναι αυτός που κυνηγάει, ο απατεώνας. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε εδώ πέρα, να φτιάξουμε τα 3 πακετάκια μας και να επιλέξεις. Πρώτο πακέτο, ξεκινάμε από εδώ σήμερα. Δεύτερο ή τρίτο πακέτο. Πρώτο, δεύτερο ή τρίτο πακέτο. Επέλεξε με την πρωταρχική σου ενέργεια, όπως λέω πάντα, εντάξει, αυτό που θα σου έρθει. Αν για κάποιοι μπερδεύεστε, το ξαναπώ άλλη μια φορά, μπερδεύεστε και δεν ξέρετε τι να επιλέξετε, ή αν έχετε 2 γκόμενους να δείτε, εντάξει, θα φτιάξετε 3 χαρτάκια με 1, 2, 3 για κάθε γκόμενο. Αυτά είναι ο ένας και αυτά είναι ο άλλος. Οπότε θα επιλέξετε για τον έναν τι θα τύχει και για τον άλλον τι θα τύχει και θα δείτε το ανάλογο. Αν μπερδεύεστε να επιλέξετε, αλλιώς μπορεί να επιλέξετε να πείτε για αυτόν θέλω το 3 και το άλλο το 2 ή το 1 ή αυτό. Τώρα, αν είναι για έναν, επιλέξαμε την πρωταρχική σας ενέργεια πρώτο, δεύτερο ή τρίτο. Φτιαχνόμαστε σιγά σιγά, τακτοποιούμαστε σιγά σιγά και ερχόμαστε εκεί που θέλουμε. Δεν έχω να πω κάτι άλλο, γιατί είμαι τόσο πολύ κουρασμένος και ήδη ξέρετε γενικά τι κάνουμε εμείς και ξέρετε και γενικά και την επιτυχία που έχουμε. Αυτό που θα ξαναπώ είναι ότι δεν κάνουμε θαύματα, αυτό που κάνουμε βοηθάμε και έχουμε τις υψηλότερες προοπτικές στην επιτυχία. Εντάξει, όποιος σας πει 100% και εγγυημένα και αυτά, προσοχή, μακριά είναι ή Θεός ή απατεώνας. Δεν κάνουμε θαύματα, θαύματα κάνει μόνο ένας. Λοιπόν, οπότε αν θέλετε να κάνετε σωστή δουλειά, τα κάνετε με τις σωστές βήματα. Και ο χρόνος επιτυχίας έχει να κάνει αναλόγως με το πρόβλημα που αντιμετωπίζεις. Είναι όπως κάποιος πάει στον γιατρό, αναλόγως στο πρόβλημα, ένα απλό κρύωμα περνάει γρήγορα. Αν κάποιος έχει ένα βαρύ κρύωμα, θα περάσει πιο αργά. Έτσι είναι το ίδιο πράγμα και η κατάσταση γενικά στους χωρισμούς, στις επανασυνδέσεις, γενικά σε αυτά που κάνουμε. Άλλο φάρμακο, άλλος χρόνος, εντάξει. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω για κάτι άλλο. Και με ρώτησε μια κοπέλα και μου λέει αν αυτό το ξόρκι που έδειξα, αν μπορεί να το κάνετε κι εσείς. Και δεν μπορεί να το κάνετε πρώτα απ' όλα εσείς γιατί δεν το έδειξα ολοκληρωμένο. Έδειξα μόνο την αρχή από το ξόρκι αυτό. Και δεύτερον, όχι μάλλον αυτό είναι το πρώτο το πολύ βασικό, δεν μπορεί να το κάνετε χωρίς γνώση, γιατί αυτό είναι ένα επικίνδυνο ξόρκι που ένα λάθος να κάνετε μπορεί να πάθετε πάρα πολύ μεγάλη ζημιά. Ζημιά, όταν μιλάμε ζημιά, μιλάμε για χοντρή ζημιά. Δεν θέλω να πω και να γίνομαι, πώς λέγεται τέτοιο, αλλά κάτι το οποίο να είναι πάρα πολύ σοβαρό εσείς ή τα άτομα που μένετε στον ίδιο χώρο, η οικογένειά σας, τα παιδιά σας. Οποιοσδήποτε είναι αυτός. Λοιπόν, και πάμε, εκτός από αυτά πρώτο, δεύτερο ή τρίτο, θα ανοίξουμε και μια κάρτα που είναι καινούρια παραλαβή, που δείχνει το πνεύμα του ζώου που σε αντιπροσωπεύει. Οπότε, για το πρώτο πακέτο, για το δεύτερο πακέτο και το τρίτο πακέτο. Το πρώτο είναι για σένα, τι σε αντιπροσωπεύει, και το άλλο είναι να δούμε πώς περνάει ο
Μην πω τώρα πάλι ο μαλάκας μακριά σου, όπως μου το ζητάνε. Θα πω μακριά σου ο άλλος, πώς περνάει μακριά σου. Λοιπόν, πάμε σε σένα που επέλεξες το πρώτο πακέτο. Το πνεύμα του ζώου μου δείχνει εδώ πέρα είναι καλά, δεν θυμάμαι πώς λέγεται αυτό το πτηνό. Κολύμπρι νομίζω λέγεται. Και δείχνει εδώ πέρα ότι είσαι ευλογημένη, είσαι αστραφτερός αναλόγως ποιος το βλέπει. Αν είσαι άντρας ή γυναίκα το ίδιο ισχύει. Λοιπόν, και αν είσαι άντρας κιόλας να ξέρεις ότι μπορεί να δεις πώς περνάει η άλλη μακριά σου, έτσι. Λοιπόν, μου δείχνει εδώ πέρα είσαι θετική και γεμάτη αγάπη. Μου δείχνει εδώ πέρα, ενέργεια μου δείχνει εδώ πέρα και γενικά μου δείχνει ότι έχεις μια ήπια, κρατάς σε χαμηλούς τόνους. Εντάξει, να ξέρεις ότι θα μοιραστείς, δείχνει εδώ πέρα, το θαύμα της ευτυχίας. Άρα η ευτυχία θα σου έρθει με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Οπότε πάμε τώρα να ξεκινήσουμε να κάνουμε την κανονική ερμηνεία. Αυτή την κάρτα την έχουμε έτσι για εξτρά γιατί μου άρεσε πάρα πολύ και ό,τι μου αρέσει θέλω να υπάρχει. Εδώ δεν ξέρω αν βλέπετε, υπάρχουν 3 σειρές με κάρτες που φτάνουν από εδώ μέχρι τέρμα του τραπεζιού. Πάμε σε σένα που επέλεξε το πρώτο. Ευνουχισμένος, το ξεκινάω γιατί έτσι βγαίνει. Ευνουχισμένος μακριά σου. Το βλέπεις εδώ πέρα το κομμένο το σπαθάκι. Ευνουχισμένος, έφυγε μακριά σου, εδώ είσαι εσύ, αυτοκράτηρα. Αν είσαι άντρας, πάλι είναι το βασικό χαρτί, δεν έπεσε ο αυτοκράτορας, αλλά είναι το βασικό άτομο που ρωτάμε. Οπότε μου δείχνει εδώ πέρα, νιώθει ευνουχισμένος μακριά σου. Μου δείχνει εδώ πέρα μια ερωτική απογοήτευση και μου δείχνει το κομμάτι ότι μετά από χωρισμό, γιατί μου δείχνει τη δικαιοσύνη και τον ιεροφάντη από την κατάστασή σας και την απομάκρυνση, είναι σε μια αναζήτηση μου δείχνει εδώ πέρα, αλλά όπως εδώ πέρα μου δείχνει είναι θέμα χρόνου αυτή η αναζήτηση μου δείχνει εδώ πέρα να τελειώσει, να μην βγάλει αυτό που θέλει, γιατί θα αισθανθεί απογοητευμένος όχι μόνο για το χωρισμό σας, αλλά και για αυτό που ίσως έψαχνε. Εντάξει, δεν πρόκειται να το βρει μου δείχνει εδώ πέρα. Οπότε μου δείχνει την επιστροφή, το βγάζει εδώ και το επιβεβαιώνει, επιστροφή στην οικογένεια βγαίνει εδώ πέρα, άρα στην επιστροφή στην κανονική τη σχέση που είχατε. Άρα το άτομο αυτό αισθάνεται απογοητευμένο, αισθάνεται στεναχωρημένο και μου δείχνει και όχι μόνο με εσάς, αλλά αυτό θα το νιώσει και περισσότερο όταν θα φάει και τις απορρίψεις άλλες. Οπότε δεν περνάει καθόλου καλά μακριά σου σε όποια κατάσταση και αν είναι. Τώρα εδώ πέρα έχει ξαπλώσει ο Ερμής πίσω, είμαι έτοιμο να με πετάξει κάτω από την καρέκλα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα εσένα που επέλεξε το δεύτερο πακέτο, να δούμε τώρα ποιο ζώο σε αντιπροσωπεύει και μου δείχνει εδώ πέρα το άλογο. Και λέει εδώ πέρα για σένα ότι είσαι... Μη σπρώχνεις. Μπορείς να δεις αυτό που δεν φαίνεται. Η μαγεία της αγάπης σε περιτριγυρίζει και η ομορφιά σε μεταμορφώνει μου δείχνει εδώ πέρα. Η ομορφιά γενικά η ενεργειακή, το κομμάτι το εσωτερικό μιλάμε τώρα πάντα, εντάξει. Μπορείς και ακούς το κομμάτι των πνευμάτων, τους ψίθυρους και να καταλαβαίνεις από τα σημάδια μου δείχνει εδώ πέρα. Λοιπόν, η φωτεινότητα μου δείχνει εδώ πέρα και το σκοτάδι λέει πηγαίνουν μαζί, αλλά πρόκειται να, πώς να το πω τώρα, να πάρεις τη σωστή επιλογή και να φωτίσεις. Οπότε πάμε εδώ σε σένα που επέλεξες το δεύτερο πακέτο, πώς περνάει μακριά σου. Ο συγκεκριμένος μου δείχνει εδώ πέρα ότι περνάει καλά μακριά σου. Μου δείχνει εδώ πέρα το κομμάτι και τις προσπάθειες και γενικά θεωρώ περνάει καλά γιατί μου βγάζει νέες συναισθηματικές προσφορές, μου δείχνει εδώ πέρα και μου δείχνει εδώ πέρα και άτομα τα οποία έχει συναντήσεις γενικά και ερωτικές και οτιδήποτε. Να ξέρεις ότι το συγκεκριμένο άτομο μου δείχνει εδώ πέρα έχει επαφές σε κάποιους από εσάς, αλλά είναι πολύ έντονο εδώ, με κάποιο άτομο από το παρελθόν. Κάποιο άτομο πριν από σένα μου δείχνει εδώ πέρα, που υπήρχε μια αβεβαιότητα, ανασφάλεια και μπορεί και εσύ να το καταλάβαινες και να ζήλευες, είχες δίκιο, γιατί το συγκεκριμένο άτομο είναι κολλημένο με αυτό το άτομο από το παρελθόν, το πριν από σένα, και μου δείχνει εδώ ότι κάποια στιγμή θα κάνει και κινήσεις, μου δείχνει εδώ πέρα για να περάσει και με αυτό καλά και να έχει συνάντηση, οποιαδήποτε μορφή συνάντηση επικοινωνίας, οτιδήποτε. Άρα με σένα περνάει καλά μακριά σου, ψάχνετε, βρίσκει, περνάει καλά
κάνει αυτά που θέλει, δεν στεναχωριέται, είναι κολλημένος με άτομο το οποίο ήταν πριν από σένα. Τώρα, αν εσείς είστε 10 χρόνια, εντάξει, είστε η εξαίρεση γιατί είναι γενικές οι προβλέψεις, αλλά το άτομο είναι κολλημένο με άτομο που ήταν πριν από εσένα. Και αυτό θεωρώ ότι δεν έχει ξεπεράσει αυτό. Και γενικά καινούργιες νοημίες που μου δείχνει ότι ψάχνει. Πάμε σε σένα που επέλεξες το τρίτο πακέτο. Να ξεκινήσω πρώτα με το πνεύμα του ζώου που σας αντιπροσωπεύει. Εδώ μου δείχνει το κομμάτι το λύκο και μου δείχνει το κομμάτι φανερώνεται η αλήθεια. Στο λέω και με τη δική μου την ερμηνεία, γιατί πάντα κάνω και τη δική μου ερμηνεία σε αυτό που βλέπω. Μπορεί να γράφει κάποια πράγματα, αλλά εγώ το ερμηνεύω και βάσει κάρτας και διαίσθησης. Να το ξέρετε αυτό σε όλα που κάνω. Λοιπόν, μην παίρνεις τα πράγματα σου λέει τόσο σοβαρά. Εντάξει, φτιάξε και λίγο χρόνο για τον εαυτό σου να περνάς καλά και η μεγάλη σοφία, άρα η συνειδητοποίηση που θα κάνεις, έρχεται μέσα από να περνάς καλά από το χαμόγελο και το να είσαι μια χαρά. Δεν θα έρθει μέσα από τη στεναχώρια. Η στεναχώρια μπορεί να σε στείλει σε κάποια σημεία, αλλά όμως κάποια στιγμή θα ξαναβρεις τον εαυτό σου και αυτό θα καταλάβεις και θα συνειδητοποιήσεις πράγματα που αυτό θεωρείται η σοφία των καταστάσεων και θα ξέρεις και θα προσέχεις τα επόμενα. Look out for the traps. Πρόσεχε τις παγίδες και τα κόλπα μου δείχνει εδώ πέρα και μάθε από αυτά. Είναι αυτό ακριβώς που σου είπα πριν. Εντάξει, δεν το είχα δει πριν, αλλά διαισθητικά το ίδιο πράγμα βγάζει. Οπότε προσέχεις, μαθαίνεις και κάθε πάθημα γίνεται μάθημα και βελτιώνεσαι. Πάμε τώρα να δούμε πώς περνάει μακριά σου. Μου δείχνει εδώ πέρα το κομμάτι ότι αισθάνεται τυφλός, δεν ξέρει τι να κάνει. Είναι σε μια κατάσταση μεταξύ αιωρούμενος. Μου δείχνει ότι κοιτάζει τις επιλογές του, παρόλα αυτά μου βγάζει εδώ πέρα ότι είναι σαν να έχει μετανιώσει για κάτι. Μετανιωμένος μου δείχνει εδώ πέρα και δείχνει κιόλας ότι ίσως κάποιο άτομο συνειδητοποιεί ότι κάποιο άτομο του βάλε λόγια ή έκανε πράγματα για να τον φέρει σε αυτό το σημείο. Δηλαδή τον ξεγέλασε, είπε πράγματα για σένα τα οποία τον χάλασαν, οτιδήποτε. Άρα μιλάμε ότι έχει συνειδητοποιήσει και ότι βλαβερά λόγια και έργα τρίτων ίσως να τον έχουν κάνει να πάρει τις λάθος αποφάσεις. Μου δείχνει εδώ πέρα ότι θέλει, μου δείχνει εδώ πέρα ξανά ευκαιρίες με σένα, γιατί μπορεί να του έχει δώσει κι άλλες. Ακόμα μια ευκαιρία μου δείχνει εδώ πέρα. Και μου δείχνει εδώ πέρα, ό,τι και αν έγινε, μου δείχνει εδώ πέρα, ακόμα και αν έκανε κάτι πίσω από την πλάτη σου ή αν έχεις κάνει κάτι εσύ, να ξέρεις ότι έχει μετανιώσει αν έχει κάνει κάτι αυτός. Και αν έχεις κάνει κάτι εσύ, είναι σαν να σε έχει συγχωρήσει, γιατί μου δείχνει εδώ πέρα ότι αισθάνεται, μου δείχνει εδώ πέρα ερωτική απογοήτευση, ερωτικό πλήγωμα μου δείχνει εδώ πέρα και είναι χαμένο στο διάστημα. Ό,τι και να κάνει, να ξέρεις, μου δείχνει ότι δεν τον ικανοποιεί και η σκέψη του είναι κολλημένη σε εσένα. Εντάξει, σε παρακολουθεί, θέλει να ξέρει τι κάνεις και μου βγάζει εδώ πέρα και ότι θεωρεί ότι είναι σε ένα αδιέξοδο και είναι όπως πάνε το άτομο σε εκτελεστικό απόσπασμα. Χωρίς εσένα νιώθει, ρε παιδί μου, ότι πάει στον γκρεμό. Να τραβήξω άλλη μία. Και αυτό μου δείχνει εδώ πέρα ότι θέλει, μου δείχνει εδώ πέρα με τρόπο να κάνει μια προσέγγιση και ίσως οποιαδήποτε μορφή επικοινωνίας. Όμως πρόσεξε, γιατί αυτό που δείχνει εδώ πέρα είναι ότι μπορεί να το έχει μετανιώσει αν έκανε κάτι αυτός ή μπορεί να σε έχει συγχωρήσει κιόλας, πρόσεχε εδώ το δόλο, για το λόγο ότι κάνει κάτι αυτός και δεν το κατάλαβες. Δηλαδή σε έπιασε εσένα στα πράσινα, αλλά δεν έχει καταλάβει ότι κάνει κάτι αυτός. Αν τον έχει πιάσει, το έχει μετανιώσει γιατί σε έχει χάσει. Όχι το έχει μετανιώσει αυτό ακριβώς που έκανε, αυτό μας εξηγεί εδώ πέρα. Οπότε το άτομο το συγκεκριμένο και μαζί σου να είναι ξανά, μου δείχνει εδώ πέρα ότι θα θέλει να είναι εντάξει για να μην σε χάσει, γιατί είναι κολλημένο με σένα, έχει εξάρτηση και δεν ξέρει που πάει. Γιατί θεωρώ με σένα σαν στόχο και σαν βάση μπορεί και παίζει καλύτερα αλλού. Οπότε το συγκεκριμένο άτομο τι χρειάζεται για να μπορεί να κάνει τα παράνομα, τα ψαξίματά του που θέλει, θέλει να έχει όμως και ένα στάνταρ άτομο. Ο συγκεκριμένος χωρίς να έχει ένα στάνταρ άτομο μπορεί και να μην βρίσκει τίποτα άλλο, καμιά σχέση, καμιά γκόμενα, να μην βρίσκει τίποτα. Όμως όταν έχει εσένα που ξέρει ότι είναι καλυμμένος και έχει βρει τις ισορροπίες του, μπορεί και παίζει αλλού. Οπότε πρόσεχε αυτόν το δόλο. Οπότε, φίλες και φίλοι, ελπίζω να σας βοηθήσαμε και με τη σημερινή μας βίντεο πρόβλεψη, με την πρόβλεψη τη δικιά μας, με τον τρόπο το δικό μας. Σας αφήνω γιατί είναι Σάββατο σήμερα και έχω και κάποια εξτρά ραντεβού που μπήκανε σφήνα, αλλά πριν τα ραντεβού πρέπει να έχω ταΐσει τον μικρό, γιατί ο μικρός
όπως και εγώ είμαι ψυχαναγκαστικός και πρέπει να τρώω ας πούμε, τα ίδια πράγματα πάνω κάτω τις ίδιες ώρες, είμαι έτσι περίεργος, έτσι είναι και ο μικρός και ειδικά όσο μεγαλώνει γίνεται πιο περίεργος ακόμα και έχει σηκωθεί εδώ και ώρα, πιο νωρίς από το αναμενόμενο και πρέπει να πάμε να του φτιάξουμε το φαγητάκι του. Γιατί τώρα πρώτα του δίνουμε κάτι για να του ανοίξει η όρεξη, μετά του δίνουμε κάτι για να βιταμίνες, μετά του δίνουμε κάτι το οποίο να το βοηθάει στα κοιλιακά του και να μπορεί να αφοδεύει πιο εύκολα, γιατί λόγω ηλικίας κάπου έχει θεματάκια και μετά αφού κάνει όλα αυτά, θέλει μετά να του μασίσω την ξηρά τροφή όλη, όσοι να φάει, του τη μασάω εγώ και την τρώει αυτός. Τώρα, πονά τα δόντια του, έχει καλομάθει, είναι όπως εγώ που μου αρέσουν οι σούπες γιατί βαριέμαι να μασάω το κρέας, δεν ξέρω. Πάνω κάτω τα ίδια είμαστε. Οπότε, φίλες και φίλοι, από μένα και αυτή τη στιγμή και τον, έλα εδώ ρε παπάρα, και τον Ερμή, σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, να είστε όλοι καλά.